Μάγκες, μπράβο σε όλους. Το 2009 το πήραμε το πρωτάθλημα, αποδείξαμε για ακόμη μια φορά ποιοι είμαστε στην Ελλάδα και δεν μπορέσαμε να το αποδείξουμε και στην Ευρώπη φέτος. Μάγκες, συγχαρητήρια σε όλους από το πρώτο μέχρι και το τελευταίο. Πάμε μπράβο σας, Μάγκες. Ολυμπιακός! Μπράβο, Μάγκες! Μπράβο! Δικό μας, δικό μας. Νομίζω ότι όλα τα παιδιά έδωσαν το καλύτερό τους σε αυτό. Δίκαια νομίζω πήραμε το πρωτάθλημα, παίξαμε το καλύτερο ποδόσφαιρο. Σίγουρα προσπάθησαν πάρα πολύ. Το πρωτάθλημα ήρθε μετά από πολύ κόπο και πολλές ώρες προπόνησης. Πρέπει να δώσουμε συγχαρητήρια στα παιδιά πρώτα και μετά σε όλους τους συνεργάτες που υπάρχουν και στο τεχνικό τμήμα αλλά και γενικά στους ανθρώπους της Ακαδημίας που με την συνεισφορά τους φέραμε την ομάδα πρωταθλήτρια για τρίτη συνεχόμενη χρονιά, κάτι που νομίζω δεν έχει ξαναγίνει, και παράλληλα βλέπουμε και αρκετά παιδιά να διαπρέπουν στην πρώτη ομάδα και να υπάρχουν και σίγουρα και κάποιοι άλλοι ποδοσφαιριστές, οι οποίοι και αυτοί σύντομα νομίζω θα τους δούμε στην πρώτη ομάδα. Το μυστικό της επιτυχίας νομίζω ότι είναι η σκληρή δουλειά, το ομαδικό πνεύμα, το ταλέντο των παιδιών και φυσικά η συνδρομή και η αρρωγή της διοίκησης που είναι πάντα δίπλα μας και μας προσφέρει όλα τα εχέγγυα και τις συνθήκες για να πετύχουμε το στόχο και να βελτιώνουμε τους ποδοσφαιριστές. Νομίζω όλα αυτά συνετέλεσαν στο να πάρουμε το τρίτο πρωτάθλημα, κάτι το οποίο είναι νομίζω πολύ δύσκολο και έχει γίνει πρώτη φορά, αλλά στον Ολυμπιακό είμαστε και ξέρουμε ότι η έννοια πρωταθλητισμός είναι συνυφασμένη νομίζω με την γενικά με όλους στον Ολυμπιακό, άρα αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να συνεχίσουμε να κατακτάμε τίτλους και να βελτιώνουμε ποδοσφαιριστές. Σίγουρα, εντάξει, αισθάνομαι όμορφα όπως όλη η ομάδα, όχι μόνο εγώ. Ήταν ένα δύσκολο κατόρθωμα, αλλά με προσπάθεια, θέληση και υπομονή και όλα αυτά, τα καταφέραμε. Στόχος μας τώρα είναι το αίτητο, θα παλέψουμε γι' αυτό. Δεν το καταφέραμε τα δύο επόμενα χρόνια. Ελπίζω να τα καταφέρουμε φέτος. Εντάξει, είμαστε χαρούμενοι. Εγώ δεν πρόλαβα τα τρία, πρόλαβα τα δύο. Το ίδιο είναι. Στον Ολυμπιακό βρισκόμαστε και πρέπει να παίρνουμε τα πρωταθλήματα. Προσωπικός μου στόχος είναι πρώτα απ' όλα να τελειώσει η χρονιά καλά με το ΑΕΤ, όπως είπα και πριν. Και από τη νέα χρονιά, από το καλοκαίρι, ελπίζω να, αν όλα πάνε καλά, ίσως βρίσκομαι στην προετοιμασία της πρώτης ομάδας και να συνεχίσω εκεί. Καταρχάς θέλω να δώσω συγχαρητήρια σε όλη την ομάδα και το τεχνικό team, το διευθυντή και όλους στην Ακαδημία, γιατί μας βοηθάνε κάθε μέρα, ήταν δίπλα μας σε όλη την ομάδα, και συγχαρητήρια για το πρωτάθλημα. Για μένα προσωπικά και για άλλα δύο άτομα είναι το τρίτο συνεχόμενο.
Είναι πολύ δύσκολο να είσαι πρωταθλητής και ειδικά τρεις συνεχόμενες χρονιές. Το πιο δύσκολο όμως είναι να διατηρήσεις συνέχεια στην κορυφή και όχι μόνο με νίκες αλλά και με πολύ καλό ποδόσφαιρο. Το έχουμε αποδείξει αυτό για τα προηγούμενα δύο χρόνια και στην Ευρώπη αλλά και στην Ελλάδα. Το αποδείξαμε και φέτος. Τώρα συνεχίζουμε να διατηρήσουμε το αίτητο και με καλή εικόνα και καλή παρουσία. Αυτά και συγχαρητήρια πάλι σε όλη την ομάδα. Ναι, σήμερα πραγματικά δικαιώνονται οι κόποι μιας ολόκληρης χρονιάς, μιας γενικότερης διαδικασίας. Πάντοτε είναι ευχάριστο να κατακτάς το πρωτάθλημα. Ωστόσο, οι στόχοι δεν σταματάνε σε αυτό. Θέλουμε να συνεχίσουμε έτσι με θετικά αποτελέσματα. Για μένα είναι το τρίτο. Φυσικά είναι μεγάλη ικανοποίηση και δεν είναι λίγο πράγμα να κατακτάς τρία πρωταθλήματα τον Ολυμπιακό. Όμως αυτό πρέπει να κάνεις και γι' αυτό συνηθίζουμε στον πρωταθλητισμό από μικρή.